Ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Κάτι μου είπατε για την γλώσσα και τη γραφή. Όταν το 1976 επί κυβερνήσεως Κωνσταντίνου Καραμαλή με υπουργό παιδείας τον Γεώργιο Ράλη καταργήθηκαν τα αρχαία ελληνικά και οι λόγιες μορφές της γλώσσας, εγώ βγήκα με ένα άρθρο στην Καθημερινή, τότε συνεργαζόμουν με την Καθημερινή και έγραψα «Βγάλαμε τα αρχαία, θα βγάλουμε τα μάτια μας». Βέβαια έβγαλα τα μάτια μου εγώ, γιατί πήρα φύσιμα από την εφημερίδα και καταλαβαίνετε με τι τρόπο και πώς, με ένα τηλεφώνημα. Όταν ήρθε η συνέχεια με τον δικό σας κριτικής καταγωγής πολιτικό, το Βεριβάκι, να καταργήσουμε τους τόνους και τα πνεύματα, πάλι αντέδρασα. Με τα βιβλία μου Αλαλία, ή το σύγχρονο γλωσσικό μας πανόραμα και λίγο αργότερα με το βιβλίο μου Αλεξία, γλωσσικό δράμα με πολλές πράξεις. Και τους είπα κάτι πάρα πολύ απλό. Γιατί οι Ιαπωνέζοι, γιατί οι Κινέζοι, γιατί οι Ινδοκινέζοι, γιατί οι Εβραίοι δεν απλοποιούν το σύστημα γραφής τους. Βεβαίως ο Μάο το 1954, και αυτά τα λέω στο βιβλίο μου το τελευταίο για την Κίνα, έκανε μία απλοποίηση για τον εξής λόγο. Γιατί στην Κίνα υπήρχαν... Πολυφυλετικό ήταν. Βεβαίως και υπήρχαν περίπου 72 διαλεκτικά ιδιώματα, 400-500 διάλεκτοι. Και έπρεπε να βρεθεί ένα σύστημα γραφής ενιαίο, στο οποίο να συμφωνούν όλοι. Αλλά εγώ πριν ξεκινήσω αυτή την προσπάθεια πήγαινα και παρακολουθούσα το Ιαπωνέζικο σχολείο και έβλεπα τα Ιαπωνεζάκια όχι με το στυλογράφο αυτό που είναι μια προηγμένη μορφή τεχνολογίας, με ένα πινέλο να κάθονται να ζωγραφίζουν τα ιδεογράμματα. Γνωρίστηκα με τους δασκάλους και τον διευθυντή και ρωτάω τον διευθυντή, γιατί τα κάνετε αυτά, αφού είστε πρώτοι στην τεχνολογία, γιατί τους μαθαίνετε να πατάτε ένα κουμπί? Και η απάντηση είναι ότι θέλουμε να δώσουμε στα παιδιά μας ένα στοιχείο ευφυΐας που ξεκινάει από τη χρήση των δαχτύλων του χεριού και μεταφέρεται στον εγκέφαλο. Είχε ένα τρανζιστοράκι, του μου τα ανοίγει. Διαβάστε το, μου λέει. Δεν το διαβάσω, του λέω. Πώς το διαβάσω? Μου λέει, αν καλέσω τώρα έναν Bobby Rap από αυτούς, μπορεί να σας το διαβάσει. Εσείς, μου λέει, ανοίγετε το αυτοκίνητό σας, ανοίγει το καπό και δεν ξέρετε πού πάει το ένα σωληνάκι, τι κάνει το ένα σωληνάκι. Εάν καλέσω έναν Bobby Rap, του λέω, είναι ιδεογράμματα αυτά? Μου λέει, είναι ιδεογράμματα. Από τη στιγμή που μπορεί να, το Ιαπωνεζάκι να διαβάσει τα 1700 ιδεογράμματα, το Κινεζάκι τα 400 ιδεογράμματα, είναι σε θέση να αντιμετωπίσει το οποιοδήποτε τεχνολογικό πρόβλημα. Όταν εγώ είπα ότι θα τα χρειαστούμε τα αρχαία ελληνικά, γιατί τα αρχαία ελληνικά με το συντακτικό τους είναι τρόποι σκέψης, όλοι με χλέβασαν. Αυτό είναι γραμμένο στο βιβλίο μου, τα μικρά γλωσσικά. Όταν αυτό το πράγμα το είπε ο Bill Gates, ναι, γιατί έχει λεφτά, τότε είπα, βρε, τι σοφή σκέψη είναι αυτή, δηλαδή για να περάσει... Και τι ελληνική ρεβάνση είναι αυτή. Ναι, το θέμα όμως είναι ότι ο Bill Gates το λέγει, κοιτάξτε, για λόγους χρηστικούς. Εγώ δεν το έλεγα μόνο για λόγους χρηστικούς, το έλεγα για λόγους παιδαγωγικούς. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να μπορώ να χρησιμοποιώ έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Εκείνο που με ενδιαφέρει είναι να μην υποταχθώ στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Να μην υποταχθεί ο άνθρωπος στη μηχανή, να μην γίνει ο άνθρωπος μηχανή. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να βρίσκουμε στοιχεία διευκολυντικά για το μυαλό, αλλά θέλω να βρίσκουμε στοιχεία διευκολυντικά που να κάνουν το μυαλό εύστροφο, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη ψυχή.